Είμαστε εδώ με τον Σάντι για άλλη μια φορά. Καλώς ήρθε Σαντιάγο, ο Ουρουγουανός φιλέλληνας που μιλάει ελληνικά. Για άλλη μια φορά είναι στη σελίδα μας και μας έκανε την τιμή, την τιμή να έρθει. Σε ευχαριστούμε πολύ, Σαντιάγο. Καλώς σας βρήκα. Μια ερώτηση που έχω για σένα, γιατί έζησες στη Θεσσαλονίκη για αρκετά χρόνια. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Όταν πηγαίνεις στο σούπερ μάρκετ και βλέπεις ένα κίτρινο τυρί, πώς το αποκαλείς? Στη Θεσσαλονίκη λέμε κασέρι. Ναι. Άρα, όταν είσαι στη Θεσσαλονίκη το αποκαλείς κασέρι, αλλά άμα πας στην Αθήνα, για παράδειγμα. Ε, Μάλλον θα έλεγα τυρί ή θα έλεγα το είδος συγκεκριμένο, αλλά Μμμ. εντάξει. Άρα Και προσαρμόζεσαι. να έλεγα κασέρι. Εξαρτάται. Μμμ. Εξαρτάται την περίπτωση. Δηλαδή, έχεις στο μυαλό σου τα ελληνικά ότι έχουν πολλές διαφορετικές μορφές και ανάλογα με το μέρος όπου θα βρεθείς τα προσαρμόζεις. Ναι, αλλά το ίδιο με τα ισπανικά. Δηλαδή, εγώ που μεγάλωσα με τα ισπανικά της Ουρουγουάης και της Ισπανίας, ξέρω ότι κάποιες λέξεις αν τις πω στην Ισπανία δεν θα τις καταλάβουν ή θα νομίζουν ότι είναι κάτι άλλο. Και το ίδιο εδώ. Οπότε έχω αυτή την ευελιξία. Αν δεν έχεις αυτή τη γνώση, για να το ξεχάσεις, μπορεί και να μην το κάνεις, αλλά δεν έγινε κάτι. Το πολύ πολύ είναι να σου πούν ότι εδώ το λέμε έτσι. Μμμ. Το εδώ είναι σημαντικό. Γιατί αλλού μπορούν να το πούν αλλιώς. Ναι, και εμείς αυτό δεν κάνουμε. Δεν Ναι. προσπαθούμε να μιλάμε με τα ισπανικά της κάθε χώρας. Έχουμε παρατηρήσει διαφορές. Σε κάποιες χώρες το διπλό λάμδα προφέρεται σου, σε άλλες ζου, σε άλλες γιου και Ναι, προσπαθούμε να και αυτό προσαρμοστούμε σας ανάλογα με τη τιμάει. χώρα. Και είναι και Αυτό σας θέμα τιμάει. σεβασμού, νομίζω, προς κάθε λαό, να προσπαθείς τουλάχιστον να μιλήσεις με τον τρόπο που το κάνουν οι ντόπιοι. Μμμ. Έτσι. Ε, ναι, δεν θεωρώ ότι είναι απαραίτητο γιατί μερικές φορές αν το έχεις μάθει αλλιώς θα σου βγει λίγο πιο δύσκολα και μπορεί να νομίζουν ότι τους κοροϊδεύεις ή κάτι τέτοιο. Αν και αν φαίνεται ότι είναι καλή η πρόθεση, δεν νομίζω να το πάρουν στραβά. Αλλά ναι, αν θέλεις να το κάνεις, καλό είναι και νομίζω ότι το εκτιμούν. Ναι. Εγώ εδώ το εκτίμησα από εσά και νομίζω και άλλοι άνθρωποι το εκτιμούν. Όχι ότι μιλάτε κάπως τα πιο στάνταρ ισπανικά της Ισπανίας ή του Μεξικού, ξέρω εγώ. Είμαστε στο Ουρουάη, μιλάνε με διαφορετικό τρόπο. Εντάξει. Άρα πιστεύεις ότι σημασία έχει πιο πολύ πρόθεση και όχι η λέξη γενικότερα, γιατί πρόσφατα έκανα τέτοιες σκέψεις, γιατί υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που ενοχλούνται, θίγονται, προσβάλλονται με κάποιους χαρακτηρισμούς, κάποια επίθετα, αλλά η δική μου άποψη είναι ότι στην πραγματικότητα δεν τους ενοχλεί η ίδια η λέξη, αλλά η πρόθεση του άλλου να προσβάλλει και να μειώσει. Ποια είναι η δική σου άποψη? Ε, Είναι αν το αντιλαμβάνεσαι έτσι. Σίγουρα κάποιες λέξεις έχουν μια αρνητική χρειά που τους έχουμε αποδώσει. Αλλά αυτό έχει να κάνει με το πώς το αντιλαμβανόμαστε εμείς, το πώς το βλέπουμε ότι το αντιλαμβάνεται η κοινωνία κλπ. Εμένα, για παράδειγμα, όταν μου λένε ότι είμαι λεπτός, ότι είμαι πολύ αδύνατος, δεν θίγομαι από αυτό, γιατί εντάξει, ξέρω ότι ισχύει. Ναι, αλλά άμα σε λέγανε... Αν πούμε κάποιο χονδρό, φυσικά το έχουμε συνδυάσει με κάτι ότι είναι κακό. Εγώ πιστεύω ότι ούτε κακό δεν είναι. Φυσικά πολλές φορές κρύβεται μια επίθεση από πίσω με την έννοια ότι γιατί να σχολιάζεις το σώμα του άλλου. Είναι βαθύτερο το θέμα. Όχι το να θέλεις να προσβάλλεις ή όχι, αλλά γιατί. Γιατί να πάει το μυαλό σου στο να σχολιάσεις ή το ύψος, ή το βάρος, ή το χρώμα, ή τη δική. Γιατί Άνθρωπο είναι εδώ μπροστά, παίζει κάποιο ρόλο. Αυτό είναι σημαντικό να το ναι, σκεφτούμε. γιατί λέει ο άλλος ότι εσύ θα ήσουν καλύτερος έτσι και άρα προσπαθεί να σε βοηθήσει να φτάσεις στο μέγιστο των δυνατοτήτων σου εμφανισιακά ή για λόγους υγείας μπορεί να σου πει ο άλλος πρέπει να χάσεις μερικά κιλά γιατί αυτό που κάνεις είναι ανθυγιεινό να ζεις με παραπάνω κιλά ή είσαι πολύ αδύνατος και άρα πρέπει να βάλεις κιλά γιατί δεν είναι υγιές αυτό που κάνεις. Αλλά αυτό είναι μια κατηγορία. Υπάρχει και άλλη κατηγορία που μπορεί να χαρακτηρίσουν έναν άνθρωπο για κάτι που δεν αλλάζει. Ας πούμε, είσαι κοντός, υψηλός, είσαι άσχημος, όμορφος ή είσαι φαλακρός, ας πούμε. Άρα υπάρχουν, ας πούμε, τα κιλά που αλλάζουν κάποια χαρακτηριστικά και κάποια άλλα που δεν αλλάζουν. Πιστεύεις ότι υπάρχει Ναι. διαφορά ανάμεσα στα δύο? Δηλαδή, στο ένα μπορεί να κρύβεται και μια καλή πρόθεση, ενώ το άλλο, ας πούμε, για χαρακτηριστικά που δεν αλλάζουν, μπορεί Ναι. ο άλλος να θέλει να προσβάλλει. Δηλαδή, αν κάποιος σου πει, φίλε, είσαι μαύρος, πιστεύεις ότι κρύβεται από πίσω κάτι το κακό? Ανάλογα την περίπτωση πάντα. Το θέμα είναι
Πού ο λόγος, γιατί το λέμε αυτό. Και το ίδιο με το βάρος και όλα αυτά. Μπορεί να υπάρχει μια καλή πρόθεση. Δηλαδή, όταν μου το λέει η θεία μου, για παράδειγμα, να τρως επειδή δεν είναι καλό να έχεις αδυνατήσει τόσο πολύ κλπ. Δεν το εκλαμβάνω ως επίθεση. Μμμ. Εννοείται. Τώρα, το τι έχουμε μάθει να δεχθούμε ή όχι από αγνώστους είναι άλλο θέμα. Μμμ. Και γιατί να χρειαστεί κάτι τέτοιο. Δηλαδή, αν εσύ μιλάς με έναν άνθρωπο, το πιο λογικό είναι στην αρχή να προσπαθήσεις κάπως να τα πείτε, να γνωριστείτε. Δεν είναι από τα πρώτα πράγματα που θα πεις «Α, είσαι πολύ παχής, είσαι πολύ λεπτός, Είναι λίγο αγενές, αλλά από την άποψη ότι όχι απαραίτητα κρύβεται μια κακή πρόθεση από πίσω, αλλά γιατί να πάει εκεί πρώτα η συζήτηση. Αυτό είναι το θέμα, είναι θέμα προτεραιοτήτων. Δηλαδή, όταν εσύ έχεις κερδίσει την εκτίμηση του άλλου ή όταν έχει κερδίσει την εκτίμησή σου, μπορείτε να πείτε και πράγματα που έτσι πολύ πιο ομά. Εμένα μου αρέσει οι φίλοι μου να μου μιλάνε ομά, να μου λένε τα πράγματα έτσι όπως τα βλέπουν, γιατί πολλές φορές εμείς τα γλυκαίνουμε υπερβολικά. Μμμ. Αλλά δεν μπορώ εύκολα να δεχθώ από άγνωστο που δεν ξέρω ποια είναι η πρόθεση και το πρώτο που κάνει είναι να πει «Α, εσύ είσαι αυτό, γιατί?» Ναι. Αν προηγηθεί μια συζήτηση και δω ότι εντάξει, μπορεί και να πάει εκεί το θέμα και να πούμε «Α, αυτό είναι ανθυγιεινό», εντάξει. Το διαδίκτυο Αν, δεν πάει έτσι το ναι. διαδίκτυο. Ας πούμε, εσύ έλαβες ένα σχόλιο στο TikTok. «Α, τέλειο Σαντιάγκο, αλλά πρέπει να βάλει λίγο όγκο». Αυτό δεν Ε, είναι απαραίτητα κακή πρόθεση. Αλλά δεν δεν το έχει την λέω ευκαιρία ο αυτό. άνθρωπος να συζητήσει μαζί σου ώστε να πάει σιγά σιγά προς αυτή την κατεύθυνση η συζήτηση. Ναι, Άρα, δεν το είδα αυτό. Το διαδίκτυο είναι άλλο θέμα με την έννοια ότι όποιος σχολιάζει πολλές φορές δεν θα έχει και την ευκαιρία να συνομιλήσει πραγματικά. Οπότε εκεί πιστεύω ότι είναι και πιο σημαντικός ο σεβασμός. Μπορούμε να πούμε πράγματα, αλλά με το σωστό τρόπο. Μμμ. Και αν εμένα μου πούν κάποια δύο-τρία πραγματάκια ωραία και μετά το τέλος λένε «Α, καλό θα ήταν να πάρει λίγο βάρος», δεν έχω θέμα, κάποια κιλά. Αν τώρα μου λένε «Α, είσαι πολύ λεπτό και ξέρω εγώ τι», δεν θα ενοχληθώ προσωπικά, αλλά θα το καταλάβαινα αν κάποιος άλλος ενοχληθεί. ναι, ναι. Οπότε αυτό έχει να κάνει και με τον άνθρωπο και με την πρόθεση. Επίσης το «αλλά». Γιατί «αλλά»? Δηλαδή με βλέπεις αγκόμενο και αν είχα παραπάνω κιλά τότε ναι. Γιατί, δηλαδή επειδή καλό θα ήταν ή εντάξει ίσως δεν ξέρουμε και τον λόγο για τον οποίο οι άνθρωποι είναι όπως είναι. Ένας άνθρωπος παχύσαρκος μπορεί να είναι για πολλούς λόγους παχύσαρκος. Μπορεί να μην είναι μόνο επειδή τρώει πολύ, μπορεί να είναι ότι όντως τρώει πολλά, αλλά γιατί τρώει πολλά, μπορεί να έχει θέματα άγχους, διάφορα πράγματα που εμείς μπαίνουμε να κρίνουμε έναν άνθρωπο χωρίς να τον γνωρίζουμε καν. Εκεί είναι το βασικότερο σημείο που πρέπει λίγο να αποφύγουμε. Να έχουμε μια στοιχειώδη συμπόνια, συναίσθηση. Στην Ελλάδα πολλά χρόνια παρατήρησες Ναι. ότι υπάρχει σε σχέση με τις άλλες χώρες που έχεις ζήσει μέχρι τώρα και τους λαούς με τους οποίους έχεις συναναστραφεί, γιατί έχεις ζήσει σε αρκετές χώρες και τώρα ζεις στην Ουρουάη, έχεις ζήσει στην Ισπανία αρκετά χρόνια, έχεις ζήσει στην Ελλάδα. Μπορείς να κάνεις κάποιες στοιχειώδεις συγκρίσεις. Πιστεύεις ότι στην Ελλάδα δίνουμε περισσότερη έμφαση σε τέτοιου είδους σχολιασμό? Είναι ένα φαινόμενο πιο συνηθισμένο όπου σχολιάζουν οι άνθρωποι την εμφάνιση των άλλων? Το... Αυτό που είδα στην Ισπανία είναι παρόμοιο με την Ελλάδα. Δηλαδή, είναι πολύ συνηθισμένα αυτά τα σχόλια και κυρίως κάνουν αυτά τα σχόλια πολλές φορές ακόμη και στο δρόμο ή όταν είναι διάσημα τα πρόσωπα. Εστιάζουν στο σώμα κυρίως όταν είναι γυναίκες. Όταν είναι άνδρες δεν το σχολιάζουν τόσο πολύ. Οπότε και εκεί υπάρχει κάπου μια μεροληψία. Αλλά ναι, εντάξει. Υπάρχει. Δεν θεωρώ ότι υπάρχουν κάποια χαρακτηριστικά ή ότι είναι πολλά. Μπορεί και να είναι λίγα, ελάχιστα,
Αλλά δεν είναι πολλά τα χαρακτηριστικά που μοιράζεται ένας λαός, ας το πούμε έτσι. Δηλαδή και στην Ελλάδα υπάρχουν άνθρωποι που έχουν κακές προθέσεις και καλές προθέσεις, υπάρχουν και άνθρωποι που από διαφορετικά υπόβαθρα έχουν και μία ικανότητα παραπάνω να καταλάβουν τον άλλον λόγω εμπειριών ή λόγω απλώς του ότι μπορούν να σκεφτούν αν εγώ ήμουν στη θέση του, πώς θα το αντιλαμβανόμουν αυτό. Αυτό υπάρχει παντού, δεν είναι θέμα κουλτούρας. Αλλά υπάρχουν σίγουρα κάποια στοιχεία που είναι κοινά ανάμεσα στην Ισπανία και την Ελλάδα και μάλλον σε ένα βαθμό με την Ουρουάη θα έλεγα, γιατί την Ουρουάη δεν... Εδώ για παράδειγμα έχουν πολύ τον σαρκασμό μέσα στην κουλτούρα. Και αυτό ξενίζει λίγο στην Ισπανία. Και έχω έναν οικογενειακό φίλο που έχει έχει παντοπολία ακριβώς, αλλά ένα μαγαζί τέλος πάντων. Και πάει και μιλάει στους πελάτες με σαρκασμό, αλλά όχι με κακή πρόθεση. Και πολλές φορές παρεξηγούνται. Αλλά γιατί είναι με διπλά νοήματα ή τέτοια. Και λέει, ποιος είσαι εσύ για να μου πεις έτσι. Και προσβάλλονται. Αλλά είναι στοιχείο εδώ της κουλτούρας ότι θα το κάνουν και δεν προσβάλλεται κανείς γιατί είναι έτσι. Είναι ο τρόπος μας να εκφραζόμαστε. Οπότε αυτό ναι, σίγουρα κάποια στοιχεία εξαρτώνται από τη χώρα. Το χιούμορ γενικότερα. Νομίζω ότι χρειαζόμαστε περισσότερο χιούμορ ως ανθρωπότητα και στην εκμάθηση γενικότερα χρειαζόμαστε περισσότερο χιούμορ. Το συζητούσαμε με τον Κωνσταντίνο, για να πω την αλήθεια, ότι είναι ένα βασικό χαρακτηριστικό που πρέπει να έχει ένας καθηγητής για να κάνει το μαθητή να ενδιαφερθεί για το οποιοδήποτε μάθημα. Ναι, όντως, όταν έκανα το μεταπτυχιακό μου στην Αγγλία, στην διδακτική των μαθηματικών, ήταν ένα από τα πράγματα που είχα εντοπίσει όταν ερωτήθηκαν μαθητές στα πλαίσια έρευνας να χαρακτηρίσουν ή μάλλον να εντοπίσουν τα πιο σημαντικά χαρακτηριστικά των καθηγητών τους οποίους συμπαθούν και τους αρέσει το μάθημά τους. Ένα από αυτά ήταν η αίσθηση του χιούμορ. Και παρατήρησα ότι είναι κάτι το οποίο έχουμε παραβλέψει αρκετά στην έρευνα και στη διδακτική και στην εκπαίδευση, ενώ κάνουμε μέχρι και μαθήματα προβολής της φωνής μας. Για παράδειγμα, στα πλαίσια της εκπαίδευσής μου είχαμε πάει σε ένα θέατρο στο Portsmouth, όπου είχε έρθει ένας άνθρωπος που εξειδικεύεται σε αυτό το κομμάτι και μας έλεγε πώς να μιλάμε στο κοινό. Παρ' όλα αυτά, κανείς δεν έχει εστιάσει στο πώς μπορούμε να είμαστε πιο ευχάριστοι, πιο αστείοι, ώστε να μας συμπαθεί το κοινό. Στην περίπτωσή μας ήταν οι μαθητές φυσικά, αλλά γενικότερα σε οποιαδήποτε διάδρασή μας με τους συνανθρώπους μας, νομίζω το χιούμορ και αυτό που ανέφερες προηγουμένως που άρεσε και στην Νίκη, ο σαρκασμός στην Ουρουγουάη, νομίζω είναι κάτι που μπορεί να μας φέρει πιο κοντά. Είναι συνηθισμένο και στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αυτό αρκετά, το λεγόμενο black humor, ας πούμε, κατά μία έννοια, και ο σαρκασμός. Αλλά θα έλεγα ότι όντως όσον αφορά την εμφάνιση, η δική μου εμπειρία είναι ότι στη Βόρεια Ευρώπη, εκεί που έχω ζήσει για παράδειγμα στην Ολλανδία και στην Αγγλία, είναι πολύ λιγότερο... αυτό το φαινόμενο είναι πολύ χαμηλού επίπεδου, αν θέλεις, στατιστικά. Δεν εμφανίζεται σε σχέση με αυτό που έχω βιώσει στην Ελλάδα και μάλιστα μπορεί να σου τύχει κάτι όπου πας να κάνεις ένα αστείο και σε κοιτάνε όλοι με μισό μάτι. Γιατί το αστείο σου μπορεί να είναι είτε ρατσιστικό, είτε σεξιστικό, είτε κάτι τέτοιο. Και λες, παιδιά, εγώ το αστείο με το είπα. Όλοι το λέμε στην Ελλάδα, ας πούμε. Πώς κατέληξε να γίνει τόσο κακό. Και όντως υπάρχουν διαφορές στην κουλτούρα μεταξύ λαών, αλλά βλέπω ότι τελικά η Ισπανία και η Ελλάδα φαίνεται να είναι αρκετά κοντά με βάση την εμπειρία σου και από ό,τι φαίνεται και η Ουρουγουάη δεν απέχει κάτι. Σίγουρα και η Ιταλία εκεί είναι σίγουρα. Έχουν κάποια κοινά στοιχεία. Αλλά αυτά τα πράγματα αλλάζουν και με την ιστορία. Δηλαδή, ακόμη και στην ίδια χώρα, πολλά πράγματα έχουν αλλάξει. Αυτό είναι που πολλές φορές δεν βλέπουμε. Αλλάζουν γεωγραφικά και χρονικά. Χρονικά, αν μου το επιτρέψετε. Κάποια από αυτά τα αστεία δεν είναι και τόσο αθώα. Δηλαδή, το να κοροϊδεύουμε, χιούμορ, να λέμε για τις ξανθιές ή για τους πόντιους, ή ας πούμε να κάνουμε τέτοιου είδους αστεία που γενικεύουν, ας πούμε, ή βάζουν μια ταμπέλα σε μια ολόκληρη ομάδα πληθυσμού και λέμε ότι αυτός είναι χαζός, αυτός είναι άχρηστος, αυτός δεν το όχι κτλ. Από πίσω κρύβεται όχι μόνο χιούμορ, πιστεύω ότι είναι προσβλητικό όντως. Και εδώ θα κάνω και μια άλλη παρένθεση. Η γλώσσα μας διαμορφώνει τον τρόπο σκέψης μας. Ακόμα και όταν λέμε ότι αυτό που έκανες είναι αντρίκιο, δηλαδή αυτό χαρακτηρίζει μια ολόκληρη μερίδα του πληθυσμού. Ότι δηλαδή είναι αντρικό χαρακτηριστικό, άρα οι γυναίκες δεν το έχουν. Και αυτό διαμορφώνει τους χαρακτήρες των ανθρώπων.
Ναι, σίγουρα η γλώσσα επηρεάζει. Δεν γνωρίζουμε καλά σε ποιο βαθμό. Υπάρχει κάπως μια ε, ανατροφοδότηση. Δηλαδή και η γλώσσα επηρεάζει το πώς βλέπουμε τα πράγματα, το πώς βλέπουμε τα πράγματα επηρεάζει τη γλώσσα κλπ. Η γλώσσα, για παράδειγμα, δεν είναι σεξιστική από μόνη της, δεν μπορεί να είναι. Είναι οι άνθρωποι που έκτισαν αυτή τη γλώσσα σεξιστές. Γι' αυτό και δώσαμε προτεραιότητα σε κάποια πράγματα και όχι σε άλλα, ή ότι βλέπουμε κάποια πράγματα με συγκεκριμένο μάτι. Υπάρχει σίγουρα ένας, δεν ξέρω αν είναι κύκλος, αλλά κάπως ε, μια σχέση που δεν είναι πολύ καλά προδιορισμένη στο πώς επηρεάζει η γλώσσα, αλλά σίγουρα μας επηρεάζει. Γι' αυτό και δεν είναι και τελείως αθώο αυτό το φαινόμενο, όπως λες. Και με το χιούμορ. Ακριβώς επειδή μπορούμε να κάνουμε χιούμορ με οτιδήποτε, γιατί να συνεχίζουμε να κάνουμε χιούμορ για ανθρώπους που έχουν υποστεί πολλά στη ζωή τους και ενδεχομένως ακόμα υποφέρουν πολύ στη χώρα μας ή σε άλλες χώρες. Γιατί να μην εστιάσουμε αυτό να κάνουμε χιούμορ με άλλα πράγματα. Μπορούμε να διαλέξουμε άπειρα πράγματα από αυτό το εύρος των πραγμάτων. Γιατί να πάμε στο εύκολο το να κάνουμε χιούμορ με τις Ξανθιές ή τους Πόντιους ή παρεμπιπτόντως δεν έχω βρει Ξανθιά που να μην είναι αρκετά έξυπνη προσωπικά, ούτε Πόντιο. Αλλά τέλος πάντων, αυτό έχει να κάνει με τις προκαταλήψεις και πώς δημιουργούνται τα στερεότυπα κλπ. Εδώ, για παράδειγμα, στην Ουρουγουάη και στην Αργεντινή, για μεγάλο διάστημα έλεγαν ότι οι Ισπανοί, που τους έλεγαν Γαλλιέγος από Γαλλικία, γιατί οι περισσότεροι που είχαν μεταναστεύσει ήταν από τη Γαλλικία, ότι ήταν χαζοί, ότι ήταν τίμιοι άνθρωποι αλλά χαζοί. Αυτό γιατί πολλές φορές οι άνθρωποι που είχαν μεταναστεύσει ήταν από τα χωριά, και, δηλαδή δεν είχαν μεγάλη τυπική μόρφωση. Οπότε, κατά μία έννοια, πραγματικά κάποιες γνώσεις δεν είχαν. Αυτό δεν σημαίνει ότι ήταν καλύτεροι ή χειρότεροι. Με τον ίδιο τρόπο υπάρχει αυτό το στερεότυπο ότι όσοι είναι από τον Buenos Aires είναι ψιλομύτιδες. Γιατί για μεγάλο διάστημα στον 20ο αιώνα το Buenos Aires ήταν μια πόλη που είχε κάπως μια ακμάδουσα κουλτούρα και οικονομία κλπ. Και πήγαιναν στην Ευρώπη και ήθελαν κάπου να μιμηθούν και τους Ευρωπαίους και γυρνούσαν εδώ και ήταν η υψηλή κοινωνία. Και εδώ στην Ουρουάη κάποιοι άνθρωποι το έκαναν αυτό, αλλά προφανώς δεν είναι αντιπροσωπευτικοί του συνόλου ή της πλειονότητας των ανθρώπων. Δηλαδή εγώ ίδιος, ο παππούς μου, ο προπάπας μου ήταν από την υψηλή κοινωνία, το πούμε έτσι, και η ζωή που είχαν αυτοί οι άνθρωποι δεν έμοιαζε καθόλου με τη ζωή που είχε το 90% του πληθυσμού. Οπότε δεν μπορούμε να γενικεύσουμε. Καλό είναι να αποφύγουμε όσο γίνεται τις γενικεύσεις ή να γνωρίζουμε σε ποιο βαθμό μπορούμε να τις εφαρμόσουμε. Όπως σε πολλά σχόλια λένε οι Έλληνες, οι Χριστιανοί, οι Εβραίοι. Μα έχει γνωρίσει όλους τους Έλληνες, έχει γνωρίσει όλους τους Χριστιανούς, έχει γνωρίσει όλους τους Εβραίους. Γιατί Όχι. Μπορεί να μην έχει γνωρίσει ούτε έναν, αλλά παρόλα αυτά την άποψη θα την έχει. Τώρα, όσον αφορά αυτό που έλεγε, συμφωνώ ότι δεν είναι απαραίτητο με το που γνωρίζουμε έναν άνθρωπο να μπούμε σε τέτοιες συζητήσεις για την εμφάνιση κτλ. Αλλά εγώ εξετάζω όλο αυτό το σενάριο, όχι από τη μεριά αυτού που λέει το σχόλιο, αλλά από τη μεριά αυτού που λαμβάνει το σχόλιο. Και αν θα έπρεπε να θυχτεί, να προσβληθεί, ή θα έπρεπε να συνεχίσει τη ζωή του χαρούμενος χωρίς να τον θίξει η πρόθεση του άλλου. Γιατί στην ουσία οι λέξεις δεν έχουν δύναμη από μόνες τους. Εμείς δίνουμε το νόημα, εμείς υποθέτουμε την πρόθεση, εμείς δημιουργούμε όλη αυτή τη σύγχυση στο κεφάλι μας και εμείς έχουμε την επιλογή, που ως άνθρωποι βέβαια είναι πάρα πολύ δύσκολο, να ελέγξουμε και τα συναισθήματά μας και να αποφασίσουμε να μην θυμώσουμε, να μην αφήσουμε τον άλλο να εισβάλλει στην ψυχολογία μας και στη ζωή μας και εμείς να συνεχίσουμε με την ίδια όρεξη και ψυχολογία, παρόλο που μπορεί να έχουμε λάβει ένα σχόλιο το οποίο ίσως κάποιος άλλος θεωρούσε προσβλητικό. Δηλαδή να είμαστε πιο στοικοί. Ναι, και αυτούς σκεφτόμουν, τους στοικούς, αλλά οι στοικοί, αυτό το βασικότερο που έλεγαν είναι ότι για να καταφέρουμε να κάνουμε αυτά τα πράγματα πρέπει να εξασκηθούμε. Έχουμε ξεχάσει την άσκηση.
Και αυτό το έλεγε και ένα φίλο της προάλλες, ότι πραγματικά έχουμε ξεχάσει την άσκηση. Θέλουμε να καταφέρουμε κάποια πράγματα χωρίς να εξασκηθούμε σε αυτά. Αν δεν εξασκηθούμε στο λαμβάνω ένα αρνητικό σχόλιο ή ένα φαινομενικά αρνητικό σχόλιο, αλλά εγώ δεν θα το πάρω στα σοβαρά ή δεν θα το πάρω ως κάτι κακό, θα δω τι μπορώ να μάθω από αυτό ή απλά θα το αγνοήσω. Και αν δεν το κάνω αυτό ξανά και ξανά μέχρι να εξοικειωθώ με αυτή τη διαδικασία, δεν θα είναι εύκολο. Την πρώτη φορά θα είναι πιο δύσκολο. Τη δεύτερη φορά, τρίτη και πάει λέγοντας. Οπότε, ναι, σίγουρα. Και κυρίως άτομα όπως εσείς που έχετε μια έκθεση, μια μεγαλύτερη έκθεση, δεν μπορείτε να ζείτε εξαρτώμενοι από το αν θα θυχτώ ή όχι από το καθετή, γιατί ακόμη και χιλιάδες σχόλια να είναι θετικά, στην περίπτωσή μου, για παράδειγμα, τα περισσότερα σχόλια ήταν πάρα πολύ θετικά και εξεπλάγει πολύ και μου άρεσε, βέβαια. Υπήρχαν κάποια σχόλια που δεν είναι τόσο θετικά. Δεν τα πήρα έτσι στραβά, γιατί λέω, τώρα αν όλα ήταν αρνητικά ή πολλά ήταν αρνητικά, Αλλά κατά πάλι. τη στιγμή θα με είχε επηρεάσει λίγο παραπάνω. Εννοείται. Εξαρτάται από την ψυχική κατάσταση εκείνη τη στιγμή, έτσι. Εννοείται. Αλλά ναι, είναι κάτι που πρέπει να μάθουμε, πιστεύω, να κάνουμε. Γιατί τα λέω όλα αυτά, γιατί εγώ ανέβασα ένα βιντεάκι σχετικό τις προάλλες και Ναι. πολλοί έσπευσαν να με κατηγορήσουν ή να μου πούν, να με βρίσουν προσωπικά, ας πούμε, εντάξει, κάποια σχόλια τα έκρυψα προφανώς, για να μην χαλάμε και τη διάθεση των ανθρώπων που τα Ναι. διαβάζουν, αλλά να μου πούνε κι εσύ είσαι έτσι και έτσι και έτσι, γιατί το πήραν ότι εγώ προσέβαλα τους ανθρώπους που θίγονται, ενώ εμένα η Ναι. πρόθεσή μου δεν ήταν να προσβάλλω, ήταν να ανοίξω μια κουβέντα για αυτό το θέμα Ναι. που θεωρείται ταμπού και δεν κάνουμε εξάσκηση γιατί κανείς δεν μιλάει γι' αυτό. Και όταν πάμε να μιλήσουμε γι' αυτό, βάζουμε ένα τείχο εξ αρχής και λέμε «Μα γιατί να το πει ο άλλος εξ αρχής?» Μα δεν εξετάζουμε αυτό το σενάριο. Από τη Ναι. στιγμή που συμβαίνει όμως στην κοινωνία μας, δεν μπορούμε να εξετάσουμε τα σενάρια του «Εσύ γιατί νιώθεις έτσι, εσύ γιατί να αφήσεις τα λόγια του άλλου να σε επηρεάσουν». Για παράδειγμα, αν εσύ είσαι από την Ισπανία, πες, ή από την Ουρουγουάη, και κάποιος σου πει άντε ρε Ισπανέ, Ναι. εσύ θα το εκλάβεις ως βρισιά ή θα το εκλάβεις ως ένα γεγονός που δεν θα σε πειράξει καθόλου, γιατί απλώς είναι ένα γεγονός. Ναι, δεν με πειράζει αυτό. Εμένα, ας πούμε, αν κάποιος μου πει άντε ρε μισέ Άγγλε, μισέ Έλληνα, Άγγλα, άντε ρε Άγγλα. ή άντε ρε Άγγλε, θα πω ναι, ισχύει, είμαι μισός. Αλλά αν κάποιος πει σε κάποιον άντε ρε Αλβανέ, μπορεί ο άνθρωπος να προσβληθεί ενδεχομένως, γιατί κάπως έχουμε φτάσει να πάρουμε μια εθνικότητα και να της δώσουμε μια αρνητική χρειά, χρησιμοποιώντας έναν χείριστο τρόπο ρατσισμού, όπου παίρνουμε μια λέξη και την αναποδιγυρίζουμε και της κάνουμε το νόημα τόσο αρνητικό. Να Το έχει αστείο αρνητική ποιο χρειά. είναι, Ναι. ότι οι Αλβανοί είναι ας πούμε οι πιο δουλευταράδες για δεκαετίες στην Ελλάδα που έκαναν τις πιο βαριές δουλειές και εμείς τους έχουμε σε μεγάλη εκτίμηση. Εμένα όλοι μου οι φίλοι ήταν Αλβανοί καθώς μεγάλωνα, Μμμ. αλλά Ναι. εξακολουθεί ας πούμε να υπάρχει αυτό το ταμπού. Δεν μπορείς να πεις σε κάποιον είσαι Αλβανός και να το πάρει ως Ναι. θετικό, γιατί ξέρει ο άλλος ότι η πρόθεση αυτού που το λέει δεν είναι ας πούμε σαν να λέει. Βασικά, με οποιαδήποτε εθνικότητα είναι ο τρόπο. Αν πει άντε ρε Γερμανέ, είναι δηλαδή το άντε ρε, δηλαδή δεν είναι το Ναι. ότι είσαι Γερμανό ή Αλβανό. Νομίζω ότι γενικότερα σε όλα αυτά που συζητάμε είναι η πρόθεση και όχι η λέξη. Ακόμα και αν σου πει άντε ρε όμορφε, δηλαδή παίζει να σε προσβάλλει, δηλαδή ο τρόπο που το λέει και όχι η λέξη. Ναι. Συμφωνώ σε αυτό. Παρ' όλα αυτά, πιστεύω ότι παίζει ρόλο το αν σχετίζεται κάπου με την κατάσταση ή όχι. Δηλαδή, το ότι, για παράδειγμα, στις ειδήσεις, όταν κάτι γίνεται από άνθρωπο, από αλλοδαπό, αυτό το επισημαίνουν και όταν είναι γηγενείς δεν το λένε, αυτό κάτι πάει να πει. Γιατί να το πεις? Παίζει ρόλο το ότι ήταν ή εσύ τροφοδοτείς κάπως ένα λόγο μίσους που δυστυχώς κατά κάποιο τρόπο διονύζεται έτσι. Ναι. Αυτό είναι το θέμα. Εγώ, αν έχω ένα φίλο μαύρο για παράδειγμα, δεν αισθάνομαι την ανάγκη να του πω μαύρε. Γιατί? Εντάξει, αλλά ας πούμε για το φίλο που πήγε Αφρική και έζησε Αφρική, όλοι την λέγανε εσύ άσπρη. Δηλαδή Ναι. δεν είναι ότι το είπαν με κακό τρόπο, αλλά αφού είσαι ένας και οι άλλοι είναι 100, τότε είναι σαν να είναι όλοι κοντοί και είσαι ψηλός. Θα σε πούνε εσύ ψηλά. Δεν είναι ότι το λένε με κακία, αλλά είναι ο τρόπος όπως λες. Το αστείο Ναι, ναι, μεταξύ
είναι ότι στο δημοτικό οι κολλητοί μου οι δύο ήταν Αλβανός και μαύρος. Και, ναι, και ναι, δεν ήταν ποτέ, δεν τέθηκε ποτέ ζήτημα, ας πούμε, ξέρεις τι, εσείς Αλβανός, είσαι μαύρος. Εμείς δεν νοιαζόμασταν για αυτά τα πράγματα. Στην Ναι. πραγματικότητα, ούτως ή άλλως, πήγα σε ένα σχολείο στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Όλοι ήμασταν σε κάποιο βαθμό ξένοι, έτσι, η πλειοψηφία. Υπήρχαν ελάχιστοι που ήταν αμιγώς Έλληνες. Και εγώ είμαι μισός Άγγλος, μισός Έλληνας. Και εγώ ξένος ήμουν. Έτσι. Όχι ακριβώς. Απλώς αυτό που ανέφερε η Νίκη τώρα είναι ότι υπάρχει ένας περίεργος ναζισμός, αν θέλεις να το χρησιμοποιήσω καταχρηστικά, που έχει επιβιώσει, γιατί ο Χίτλερ είχε αυτή την άποψη ότι υπάρχουν ανώτεροι λαοί και κατώτεροι λαοί και κάπως καλλιέργησε αυτή την κουλτούρα και εγώ μεγαλώνοντας παρατήρησα ότι υπάρχει μεγάλος σεβασμός για τους Άγγλους, Γάλλους, Γερμανούς και Αμερικάνους και μετά υπάρχει πολύ χαμηλός σεβασμός για ανθρώπους από την Αλβανία, από τα Σκόπια, από Αρμενία, και από άλλους, Βουλγαρία, Αφρική, ξέρεις, καλά, οπότε Αφρική και... ιδίως Ασία κλπ. Λοιπόν, άρα υπάρχει πραγματικά, έχει επιβιώσει ένας μηχανισμός ο οποίος στην πραγματικότητα χρησιμοποιήθηκε κατά κόρον από τον Χίτλερ και έχει επιβιώσει σήμερα μέσα στα μυαλά της πλειοψηφίας των ανθρώπων στην Ελλάδα με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Όχι μόνο στην Ελλάδα. Δηλαδή μου έχει βγει στην Ελλάδα να λέει κάποιος, εντάξει, δεν είναι Αλβανός, είναι Βορειοϊπειρώτης, για να δείξει ότι εντάξει, δεν είναι τόσο κακό. Έτσι. Και είσαι ασφαλής. Ναι. Το θέμα είναι ότι πολλοί άνθρωποι νομίζουν ότι ο ναζισμός υπήρχε μόνο στη Γερμανία και δεν ισχύει. Πολλοί άνθρωποι νομίζουν ότι ο Χίτλερ ήταν απλώς ένας τρελός και δεν υπήρχαν και άνθρωποι που είχαν παρόμοιες ιδέες, απλώς δεν μπορούσαν να το εκφράσουν. Δηλαδή ρατσισμό, έτσι. Και ρατσισμό και αντισημιτισμό κλπ. Κάποια πράγματα που επειδή δεν μπορούσαν τόσο ανοιχτά να τα εκφράσουν, όταν βρήκαν την ευκαιρία να το κάνουν και είχαν και την ευλογία, ας το πούμε έτσι, της εξουσίας, εκεί φάνηκαν πολλοί άνθρωποι το πώς σκέφτονταν. Γιατί το θέμα το βασικότερο είναι ότι αυτός ο λεγόμενος επιστημονικός ρατσισμός, γιατί υπάρχει τέτοιος όρος, δεν μου αρέσει καθόλου, δεν είναι σωστός όρος, αλλά τέλος πάντων. Επιστημονικός. Ναι, το λένε έτσι με την έννοια ότι υπήρχαν επιστήμονες την εποχή εκείνη, κυρίως μέσα στον 19ο αιώνα, που ενώ σε άλλα πράγματα, σε άλλους τομείς είχαν κάνει τρομερά πράγματα, είχαν επιτεύγματα και ήταν σωστοί επιστήμονες που πραγματικά προχώρησαν την επιστήμη. Από την άλλη, είχαν προκαταλήψεις του τύπου κάποιοι άνθρωποι είναι ανώτεροι, κάποιοι άνθρωποι είναι κατώτεροι. Και ξεκίνησαν να αναλύουν αυτό, προσπάθησαν να αναλύσουν αυτό με επιστημονικό τρόπο. Και εκεί ξεκινάνε οι κατηγορίες, έτσι, η κατηγοριοποίηση των ανθρώπων. Ακόμα και σήμερα μιλάμε για Καυκάσιους, νομίζω λέτε. Αυτό είναι ένας όρος που επιστημονικά δεν έχει κανένα νόημα, που το κρατάμε από τον 19ο αιώνα και το ακούμε στις αστυνομικές σειρές, κυρίως από τις ΗΠΑ, για παράδειγμα. Είναι Καυκάσιος, είναι αυτά, είναι... Αν δεις όλες τις ταξινομήσεις των ειδών, έτσι, των ρατσών που υπάρχουν, δεν συγκλίνουν ποτέ. Γιατί δεν συγκλίνουν ποτέ? Γιατί δεν υπάρχουν επιστημονικά κριτήρια για να ορίσουμε το τι είναι η ράτσα, τι είναι η φυλή, όπως θέλει να το πεις. Αυτό το έχουν πει και πολλοί άνθρωποι που ασχολούνται με τη γενετική. Για παράδειγμα, υπάρχει ένα βιβλίο του καθηγητή από το Πανεπιστήμιο Φιφτή Φεράρα, πώς το λένε αυτόν, Guido Marvigiani. Αυτός έγραψε ένα βιβλίο που λέγεται «L'invenzione delle razze», η εφεύρεση των ρατσών. Και εκεί αναλύει με επιστημονικά επιχειρήματα και από τη γενετική, γιατί δεν βγάζει κανένα νόημα να μιλήσουμε όταν μιλάμε για το ανθρώπινο είδος, για ράτσες, με την έννοια που χρησιμοποιούμε για τα σκυλιά, για παράδειγμα. Δεν βγάζει κανένα νόημα. Γιατί έχουν μελετηθεί τα γονίδια πάρα πολλών ανθρώπων στη γη.
Και αυτό που είδαν είναι ότι αυτοί που έχουν μια μεγαλύτερη ποικιλία, δηλαδή που απέχουν περισσότερο τα γονίδια τους, είναι στην ίδια χώρα της Βόρειας Αφρικής, δεν θυμάμαι πού, και χωρίζονται από απόσταση 200 χιλιόμετρα. Δηλαδή υπάρχει σε μεγαλύτερο ποσοστό είναι ίδια τα γονίδια που έχουν οι Ευρωπαίοι με τους Κινέζους, με οποιοδήποτε, παρά αυτοί οι δύο άνθρωποι, αυτές οι δύο πληθυσμοί, ας το πούμε έτσι, γιατί πολλές φορές βλέπουμε ότι υπάρχει σχέση με την κουλτούρα, με τη γλώσσα, κατά κάποιο τρόπο, και με το αν η θρησκεία τους δέχεται το να παντρευτούν με ανθρώπους από άλλη θρησκεία ή όχι, τέτοια πράγματα. Αλλά δεν υπάρχει κάτι που να είναι αμιγώς έτσι, ένα στοιχείο που να πεις αυτό είναι το ελληνικό DNA, αυτό είναι το ισπανικό DNA, αυτό είναι... αυτό το έχουν καταρρύψει οι επιστήμονες. Και οι άνθρωποι... Το κακό είναι ότι υπάρχουν και επιστήμονες που τα υποστηρίζουν αυτά, αλλά όταν τα υποστηρίζουν ως απλώς προκαταλήψεις και χωρίς να χρησιμοποιήσουν επιστημονικά στοιχεία. Και πολλές φορές, επειδή υπάρχει μεγάλος επιστημονικός αλφαβητισμός στην κοινωνία, βλέπουμε τον τέτοιο που λέει «Α, είναι νομπελίστας και είπε αυτό». Ναι, αλλά αν είναι νομπελίστας φυσικής και μιλάει για βιολογία, γιατί να του δώσω περισσότερη σημασία χωρίς να έχω ψάξει τα επιχειρήματα? Μα ούτως ή άλλως ισχύει αυτό. Χρειάζεται ένα που έχει το Νόμπελ στη ιατρική, για παράδειγμα, Και αν είναι νομπελίστα στο τομέα που μιλάει, πάλι θέλουμε τα επιχειρήματα. Τι πάει να πει, Φυσικά. είναι αυθεντία. Είχα μια τέτοια συζήτηση τις προάλλες, όπου εγώ είπα την άποψή μου σχετικά με τη διατροφή που ακολουθώ, γιατί μου λένε ότι θα πρέπει να σταματήσεις αυτό που κάνεις, να μην τρως κρέας. Συγκεκριμένα της λένε ότι θα πεθάνει. Ναι, θα πεθάνεις, είσαι άρρωστος, σε κίτρινη και άλλα πολλά. Και αν όχι τώρα, κάποια στιγμή σίγουρα. Κάποια στιγμή Ναι, όλοι θα πεθάνουμε κάποια στιγμή. Λοιπόν, Άρα έχουν δίκιο, έτσι. όπως και να έχει, επειδή κάποιες φορές λέω ότι εμένα η άποψή μου είναι αυτή, μετά μου λένε Ντέστινα, αντιμιλάει. Νομίζει ότι είναι διατροφολόγος και γιατρός. Γιατί το λέει αυτό η Νίκη? Και τις έρευνες. Γιατί μπήκε ένας άνθρωπος στα σχόλια. Όχι μία φορά. Όχι μία φορά και άλλες. Μπαίνει ένας άνθρωπος και κάνει κατάχρηση του ρόλου του ως γιατρού, ως επιστήμονα. Και λέει ο άνθρωπος, εγώ είμαι γιατρός, γνωρίζω ότι δεν μπορείς να τα καταφέρεις ως χορτοφάγος και οφείλεις κάποια στιγμή να φας κρέας. Και αυτό πολλοί το εκλαμβάνουν κατευθείαν ως το πόρισμα ενός ειδικού, το οποίο εγώ κατευθείαν γνωρίζω όμως ότι δεν είναι καθόλου ειδικός ο άνθρωπος, γιατί σε καμία περίπτωση δεν μπορείς να πας να κάνεις ένα τέτοιο είδους σχόλιο χωρίς να λάβεις υπόψη σου όλες τις επιπτώσεις που θα μπορούσε να έχει ένα τέτοιο σχόλιο. Ιδίως ως γιατρός, δηλαδή, φαντάσου ότι πας και προτείνεις έναν άνθρωπο ο οποίος έχει σοβαρό ιατρικό πρόβλημα να αλλάξει τη διατροφή του ριζικά, κάτι το οποίο μπορεί να επαγάγει μια τεραστίων διαστάσεων βλάβη σε αυτόν τον άνθρωπο. Και να του λες, εγώ ξέρω. Δεν ξέρεις το ιστορικό του ανθρώπου, δεν ξέρεις το ένα το άλλο. Πώς είναι δυνατόν? Άμα εγώ, ας πούμε, τολμήσω να πω τη δική μου άποψη, μου λένε ότι κοίταξε να δεις, πάλι εγωίστρια, δεν αλλάζει με τίποτα άποψη. Γιατί έχουμε το γιατρό από τη μία και την Νίκη από την άλλη που το παίζει έξυπνη. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να έχω άποψη με τα στοιχεία που ξέρω, με βάση αυτά που γνωρίζω εγώ ίδια και με βάση την έρευνα από τη δική μου ζωή. Πρέπει να συμφωνούμε όλοι μεταξύ μας. Μήπως ο καθένας είναι υπεύθυνος για τον εαυτό του και να μην δίνουμε τέτοιου είδους συμβουλές άμα δεν μας ζητούνται. Εκεί υπάρχει και άλλο θέμα που και πάλι έχει να κάνει με τον επιστημονικό αναλφαβητισμό στον οποίο προαναφέρθηκα, που είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι που δεν έχουν σχέση με την επιστήμη, το οποίο είναι λογικό σε έναν βαθμό, αν και οφείλουμε οι άνθρωποι που είμαστε σε αυτόν τον κόσμο κάπως να μεταδώσουμε και αυτές τις πληροφορίες, να καταλάβει το ευρύ κοινό κάποια βασικά στοιχεία για το πώς λειτουργούν τα πράγματα, γιατί αλλιώς λειτουργεί εναντίον όλων μας. Το ότι μέχρι την πανδημία οι περισσότεροι άνθρωποι που δεν είχαν ασχοληθεί ποτέ με επιστημονικές ειδήσεις νόμιζαν ότι ο ένας λέει αυτό, άρα είναι η απόλυτη αλήθεια και το άλλο κλπ.
οι περισσότερες ειδήσεις που έφταναν σε ένα ευρύ κοινό ήταν πράγματα που μπορεί να έχουν περάσει χρόνια, μπορεί να τα έχουν επεξεργαστεί πολλοί άνθρωποι. Σε έναν βαθμό, σε μια κοινότητα ειδικών, μπορούν να φτάσουν σε μια συμφωνία ή μια σχετική συμφωνία, γιατί έχουν απορρίψει αντεπιχειρήματα ή έχουν φτάσει σε ένα κοινό σημείο. Αλλά ο διάλογος είναι ο τρόπος που χτίζεται η επιστημονική γνώση. Οπότε όταν υπάρχουν πολλές έρευνες που τρέχουν παράλληλα για ένα ζήτημα που μπορούμε να έχουμε προηγούμενες γνώσεις για παρόμοια πράγματα, άρα δεν ξεκινάμε από το μηδέν, αλλά σίγουρα είναι κάτι που έχει καινούριες πτυχές, τότε σίγουρα μπορεί να υπάρχουν και διαφορετικές απόψεις βάσιμες. Το ότι εγώ θα υποστηρίξω με αυτά τα επιχειρήματα, αυτό, εσύ, αυτό κλπ. Προέκυψε όμως όλη η συζήτηση. Είναι το θέμα. Δηλαδή, ποιος ο λόγος να πας να βελτιώσεις τη ζωή κάποιου άλλου αγνώστου στο διαδίκτυο με λυπή στοιχεία, επειδή είσαι γιατρός, χωρίς να καταθέσεις έρευνες και μετα-αναλύσεις. Και ιδίως όταν εγώ, για παράδειγμα, έχω δει τους παππούδες μου που όλη τους τη ζωή είναι χορτοφάγοι να φτάνουν στην ηλικία των 80 κάτι ετών υγιέστατοι, μια χαρά χωρίς κανένα πρόβλημα, και ταυτόχρονα εγώ να παίρνω αυτό το δεδομένο και να το συγκρίνω με έναν γιατρό που μου λέει ότι μεταβεβαιότητος, αν δεν φας κρέας θα έχεις σοβαρότατο πρόβλημα υγείας μετά την ηλικία των 30 ετών. Άρα οι παππούδες μου είναι εξαίρεση. Άρα. Οι Ινδουιστές, αν δεν κάνω λάθος, είναι χορτοφάγοι όλοι τους. Υπάρχουν εκατομμύρια άνθρωποι. Οι Οι Ινδουιστές, ναι, αν δεν κάνω λάθος, δεν θυμάμαι αν ήταν Ινδουιστές ή σε κάποια άλλη θρησκεία μεγάλη, είναι χορτοφάγοι. Τουλάχιστον αυτοί που ακολουθούν. Γιατί άλλο το θέμα του δηλώνω κάτι, όπως πολλοί που μου λένε «Α, είμαι χριστιανός», αλλά έχει διαβάσει τα Ευαγγέλια. Όχι. Ναι, δεν ξέρω. Είναι μέρος μιας εκκλησίας, το έχει βαπτιστεί κλπ. Αλλά αν δεν ξέρεις τι πιστεύεις, δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να δηλώσει. Άλλο θέμα, έτσι. Δεν είναι αν ισχύει, αν δεν ισχύει. Το θέμα είναι γιατί να εμπλακείς σε κάτι τέτοιο που δεν σε αφορά. Και με τον πολιτισμό και με τη διατροφή. Γιατί δηλαδή έχουμε όλη την τάση να λέμε φίλε, εσύ χρειάζεσαι αυτό. Ή μήπως το κάνουμε για να νιώσουμε καλύτερα με τον εαυτό μας, για να πούμε «Α, εντάξει, τουλάχιστον εγώ τρέφομαι σωστά που τρώω κρέας. Άρα εγώ είμαι εντάξει». Ή ας πούμε «Α, εντάξει, τουλάχιστον εγώ δεν είμαι σαν αυτόν. Λέω ότι αυτός είναι έτσι και έτσι αποποιούμε τον ευθυνών μου να ψάξω περαιτέρω για το οποιοδήποτε ζήτημα. Εγώ είμαι εντάξει, είμαι ασφαλής και τώρα θα βοηθήσω και αυτόν τον κακόμοιρο, τον ανθρωπούλη». Ναι, οπότε δεν ξέρουμε, γιατί ακριβώς δεν ξέρουμε τι έχει στο μυαλό ο άνθρωπος. Αν έχουμε περισσότερα στοιχεία να κρίνουμε, άλλα σχόλια ή άλλα πράγματα που έχει κάνει, μπορούμε να φτάσουμε με μια σχετική ασφάλεια στο γιατί λέει κάτι. Αλλά από ένα σχόλιο και μόνο δεν μπορούμε να ξέρουμε τι έχει στο μυαλό ο άνθρωπος. Θέλει να προβάλλει, θέλει να βοηθήσει, θέλει απλώς να φανεί και έγραψα και εγώ ένα σχόλιο. Ξέρει. Λοιπόν, κάτι άλλο που θέλω να σε ρωτήσω. Για πες. Σχετικά με τη φιλοξενία. Ποια είναι η γνώμη σου? Έζησε στην Ελλάδα για 5 χρόνια, 5,5, κάπου εκεί. Ναι, 5,5 συνολικά. Σε άλλες χώρες. Εσύ ως Ουρουγανός ένιωσες την ελληνική φιλοξενία και είχες κι άλλους φίλους που δεν μεγάλωσαν στην Ελλάδα. Ποια είναι η γνώμη σου? Οι Έλληνες, ας πούμε, αποδέχονται το διαφορετικό? Αποδέχονται ίσως το διαφορετικό μόνο όταν είναι Ισπανός και όχι κάποιες άλλες εθνικότητας? Πώς συμπεριφέρονται οι Έλληνες γενικότερα στους ξένους? Είναι φιλόξενος λαός, όντως? Γιατί φημιζόμαστε για τη φιλοξενία. Και μάλιστα λέμε ότι είναι ελληνική λέξη κιόλας η φιλοξενία, έτσι. Ναι. Υπάρχει, ας πούμε, αντίστοιχη στα αγγλικά. Είναι hospitality που βγαίνει από το νοσοκομείο. Ναι. Hospitality, ναι. Κατά μία έννοια, δηλαδή στην Αγγλία το βλέπουμε σαν να σε υποδεχόμαστε στο νοσοκομείο μας, έτσι. Όχι, εντάξει, νοσοκομείο, η έννοια του νοσοκομείου βγήκε μετά. Δεν είναι. Ναι, αλλά βγήκε μετά. Δηλαδή είναι κοινή λατινική ρίζα, αν δεν κάνω λάθος, αλλά βγήκε μετά.
Μμμ. Είναι όπως όταν λέμε, ξέρω εγώ, ότι ο φακός και η φακή σχετίζονται, αλλά προφανώς η φακή Ναι. προηγήθηκε του φακού. Από τα λατινικά. Ε, Έτσι, από τα λατινικά κάπου βγαίνει αυτή η ρίζα. ναι. Δεν γνωρίζω λατινικά, δεν ξέρω ουσιαστικά τι είναι. Λέοντις, ναι, είναι. Για, για την θλίψη. Hospitality, ναι, κάπου εκεί δεν θυμάμαι την ακριβή ρίζα, αλλά ναι. Όπως και να έχει. Ε, Εδώ υπάρχει ένα στοιχείο που είναι πάρα πολύ σημαντικό να πούμε. Μιλά τη γλώσσα. Οπότε εξ αρχής, Μιλάς τη το ότι γλώσσα. μιλάω τη γλώσσα. Ναι. Μμμ. Εξ αρχής, ένας άνθρωπος δεν θα με αντιμετωπίσει με τον ίδιο τρόπο απαραίτητα. Δεν μου αρέσουν οι γενικεύσεις, έτσι, αλλά Δεν ήξερες κάπως πάντα τη γλώσσα. ε, όταν δεν την ήξερα, δεν αλληλεπιδρούσα τόσο πολύ με τον δόπιο πληθυσμό. Δηλαδή, ήμουν σε κύκλους των Ελλήνων και Ελληνίδων Εράσμους, που ας με τη πούμε. γλώσσα, που ήταν το Εράσμους και κλπ. Μμμ. Αλλά ήταν άνθρωποι που από μόνοι τους είχαν και άλλες εμπειρίες ή επιθυμούσαν να πάνε να κάνουν Εράσμους κάπου αλλού. Δηλαδή, είναι άνθρωποι που από μόνοι τους θέλουν να αγνοήσουν άλλες κουλτούρες. Μμμ. Οπότε δεν συγκρίνονται με τον άνθρωπο που απλώς είχε μια ζωή που μπορεί και να μην είχε ουσιαστική αλληλεπίδραση με πολλούς αλλοδαπούς, έτσι, με πολλούς ξένους. Γιατί πολλές φορές αυτό είναι το θέμα. Και εκεί βασίζεται κυρίως, πιστεύω, το όλο ζήτημα. Έχω γνωρίσει Έλληνες που μου είπαν ναι, εγώ γνώρισα και πολλούς Αλβανούς και πολλούς Ισπανούς ή οτιδήποτε. Το θέμα δεν είναι αν του γνώρισες του «Α, οι είδες, ή δούλεψαν για σένα, ή δούλεψες για αυτούς». Το θέμα είναι αν ποτέ υπήρξε μια ουσιαστική επαφή. Γιατί εσύ, ακριβώς όπως λέγαμε ότι δεν μπορούμε να κρίνουμε από ένα σχόλιο μόνο τι έχει στο μυαλό ένας άνθρωπος, δεν μπορούμε να κρίνουμε από μία, δύο, τρεις περιπτώσεις που είδαμε το πώς είναι ένας λαός ολόκληρος, πώς είναι που, όπως είπαμε, υπάρχει σίγουρα μία ποικιλία. Γιατί δεν είναι όλοι Αλβανοί Ιδοί, δεν είναι όλοι Γερμανοί Ιδοί, δεν είναι όλοι Ισπανοί Ιδοί κλπ. Ε, Εμένα με αντιμετώπισαν πολύ θετικά βέβαια. Και που μιλάω τη γλώσσα σίγουρα μετράει πάρα πολύ, το εκτίμησαν. Οι πρώτες δύο ερωτήσεις ήταν όχι, ήταν είναι πολύ δύσκολη γλώσσα και γιατί έμαθες, αφού είναι άχρηστη γλώσσα. Πολλές φορές μου έλεγαν αυτό, άχρηστη γλώσσα. Άχρηστη γλώσσα. Ναι, ναι. Δεν υπάρχει άχρηστη γλώσσα. Ναι, όχι, μας έχει τύχει, συγγνώμη μου, είχε τύχει με έναν μαθητή στην Αγγλία, ο οποίος ήταν κυπριακής καταγωγής Ναι. και τον γνωρίσαμε, μας έκανε εντύπωση γιατί είχε ελληνικό επίθετο και Ναι. δεν περιμέναμε αρχικά ότι θα είναι Έλληνας, γιατί ο μαθητής ήταν μαύρος και δεν συνηθίζεις στην Αγγλία να συναντήσεις έναν μαύρο μαθητή και να πεις είναι Έλληνας. Αλλά το επίθετο ήταν ποντιακής καταγωγής. Έτσι, ήταν Ίδρυς, Άδρης, δεν θυμάμαι. Και μου έκανε εντύπωση. Μάλιστα, αν δεν κάνω λάθος, το όνομά του ήταν Κίμων. Έτσι. Και πάω και του μιλάω στα ελληνικά. Λέω, δεν μπορεί, ας πούμε, με αυτό το όνομα και αυτό το επίθετο, κάτι παίζει εκεί. Και λέει, συγγνώμη, δεν μιλάω ελληνικά. Λέω, αχ, πώς και έτσι, γιατί. Λέει, ο πατέρας μου είπε ότι είναι νεκρή γλώσσα τα ελληνικά. Και έτσι δεν αξίζει να τα μάθω, έμαθα μόνο αγγλικά. Ναι. Ναι, αυτή η έννοια της χρησιμότητας, πολύ στενή έννοια, άλλο θέμα, έτσι, γιατί όταν λένε ότι μια γλώσσα δεν είναι χρήσιμη, εννοούν ότι δεν θα σε βοηθήσει να βρει δουλειά. Και αυτό είναι πολύ σχετικό, γιατί αν είσαι στην Ελλάδα, σίγουρα θα σε βοηθήσει. Αλλά τέλος πάντων. Νομίζω μας καλεί να σηκωθούμε η Νίκη. Ναι, πέρασε ώρα. Για να εξηγήσουμε κιόλα, δεν κάνει να καθόμαστε για πάρα πολλή ώρα συνεχόμενα. Πρέπει να αλλάζουμε στάση τακτικά. Εμείς καθόμασταν τόση ώρα στον υπολογιστή στην ίδια στάση. Και άρα πρέπει να σηκωθούμε και να κάνουμε και μερικές κινήσεις. Μη σου πω κιόλα να πηδήξουμε ψηλά 10 φορές. Να στρώσει λίγο η σπονδυλική στήλη, οι αρθρώσεις και μετά ξανακαθόμαστε στο γραφείο μας. Ξέρεις ότι στην Κίνα συχνά στους μαθητές βγάζουν ανακοίνωση από το ηχείο για να τους πούνε να τρίψουν τα μάτια τους για να τα αιματώσουν. Το είχα διαβάσει σε ένα βιβλίο που συγκρίνει τα εκπαιδευτικά συστήματα σε διάφορα μέρη του κόσμου και ένα από τα χαρακτηριστικά που μου έκανε εντύπωση ήταν αυτό. Η υπενθύμηση λοιπόν στους μαθητές να τρίψουν τα μάτια τους για να τα βοηθήσουν, ας πούμε, να συνεχίσουν να παρακολουθούν το μάθημα.
Δεν το ήξερα. Δεν μου κάνει εντύπωση γιατί έχουν μια λίγο σκληρή κουλτούρα προς το πώς αντιμετωπίζουν την εκπαίδευση. Μμμ. Όπως και στη Νότια Κορέα, από ό,τι μου έχουν πει και άνθρωποι από εκεί, έτσι. Μμμ. Αλλά εντάξει. Γυρνώντας πίσω στο θέμα Φιλοξενία. της φιλοξενίας, ναι, γιατί αλλιώς. Ναι. Οπότε λέω ναι, εμένα πάντα με αντιμετώπισαν θετικά και είμαι πάρα πολύ ευγνώμων στο Ωραία. 99% των ανθρώπων που έχω γνωρίσει. 99 είπες. 99, ναι, σίγουρα Ωραία. πρέπει ένα Σίγουρα, σίγουρα. 1% που μπορεί να είναι λίγο πιο περίεργη κάτι. Αλλά το θέμα είναι, ξέρω και άλλους ανθρώπους που μιλάνε ελληνικά σε πολύ καλό βαθμό, αλλά δεν έχουν το προνόμιο σε εισαγωγικά που έχω, ότι είμαι ευρωπαϊκή καταγωγή, είμαι λευκός, είμαι straight κλπ. Οπότε, για παράδειγμα, είχα έναν Τούρκο συγκάτοικο που ενώ γενικά τον αντιμετώπισαν πάρα πολύ θετικά, επειδή μιλούσε τη γλώσσα πάρα πολύ καλά. Και μάλιστα αυτός ήταν ένας από αυτούς που μου βοήθησε περισσότερο στην αρχή, γιατί συγκατοικούσα μαζί του και μιλούσαμε στα ελληνικά. Έχει και ενδιαφέρον, γιατί ήμασταν ένας Ιταλός, ένας Ουρουανός, ένας Ιταλο-Ουρουανός και ένας Τούρκος και μιλούσαμε ελληνικά μεταξύ μας. Και μετά είχα και ένα συγκάτοικο από το Βέλγιο επίσης που μιλούσαμε ελληνικά μεταξύ μας. Είναι σαν ανέκδοτο, έτσι. Εκείνος σε γενικές γραμμές δεν είχε προβλήματα, αλλά ορισμένες φορές αντιμετώπισε ρατσισμό. Κυρίως όταν έψαχνε για σπίτι, για πράγμα, σε κάποια μεσητικά, αντιμετωπίστηκε με τρόπο ρατσιστικό. Το ότι είσαι Τούρκο και με μια επιφύλαξη. Ναι. Αν γνώριζες τον άνθρωπο, αν μιλούσες μαζί του, θα έβλεπες ότι δεν υπάρχει λόγος να είσαι επιφυλακτικός. Αλλά το θέμα είναι ότι πολλές φορές κάποιοι άνθρωποι, κυρίως μεγαλύτερης ηλικίας, έχουν συνδυάσει έναν λαό με κάτι. Είναι αυτή η γεννή που λέγαμε. Ποια Ο λαός. ηλικίας, όλοι το κάνουμε. Ναι, αλλά πιστεύω ότι οι νεότεροι άνθρωποι, τουλάχιστον στο χώρο του πανεπιστημίου, γιατί εκεί πρέπει να πω ότι ενώ συναναστράφηκα με πολλούς ανθρώπους από άλλους χώρους, κυρίως άτομα που ήταν στο πανεπιστημιακό χώρο. Οπότε και αυτό είναι μια μεροληψία κατά κάποιο τρόπο στην κρίση μου και το ξέρω πολύ καλά. Ότι οι άνθρωποι που με περιέβαλαν ήταν κυρίως άνθρωποι που είχαν μια αλφα τυπική μάθηση. Το οποίο δεν συνεπάγεται απολύτως τίποτα, έτσι, γιατί έχω γνωρίσει ανθρώπους με πτυχίο που είναι πολύ χαζοί και ανθρώπους χωρίς πτυχίο που είναι πάρα πολύ έξυπνοι κλπ. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα απαραίτητα. Αυτό που σίγουρα σημαίνει είναι ότι έχουν παραπάνω ερεθίσματα. Το έχω δει από άτομα που έρχονταν από την επαρχία ή από χωριά γενικά μικρότερα ή από νησιά που πήγαιναν στη Θεσσαλονίκη να σπουδάσουν και ήταν ένας κόσμος ολόκληρος που άνοιγε και πολλά πράγματα που είχαν μάθει, που είχαν δει, τα αναθεωρούσαν. Δηλαδή, έχω φίλες για πράγμα που ο τρόπος που βλέπουν, που αντιμετωπίζουν την πραγματικότητα είναι πολύ διαφορετικός από τον τρόπο που το βλέπουν οι γονείς τους. Πάλι Γιατί καλά. είχαν κάποια ρεθίσματα, είχαν άλλα βιώματα. Για βελτίωση μιλάμε, έτσι. Ακριβώς. Ενώ μπορεί να άκουγαν ότι οι μαύροι αυτό, οι Αλβανοί αυτό και στην πράξη είδαν ότι όχι. Ναι. Δηλαδή, εγώ έχω αυτό το οποίο Αλβανό, μαύρο, μια χαρά Έχουμε είναι. τη σκέψη και αυτό είναι το πιο βασικό από όλα. Αλλά το ερώτημα είναι, μήπως τελικά είμαστε οι άνθρωποι φιλόξενοι με αυτούς που μας συμφέρει. Και άμα έρθει να μας χτυπήσει την πόρτα κάποιος που δεν μας αφορά να τον βοηθήσουμε, μήπως θα σταματήσουμε να είμαστε τόσο φιλόξενοι. Αυτό πιστεύω ότι ισχύει για κάποιους ανθρώπους. Υπάρχουν βέβαια και άλλοι άνθρωποι που δεν είναι έτσι. Σίγουρα έχω γνωρίσει και. Αυτό είναι το θέμα, ότι μου κάνει εντύπωση ότι μιλάμε για φιλοξενία με την έννοια ότι βοηθάμε τους ξένους, ενώ μέσα στη χώρα τους πολλοί άνθρωποι δεν βοηθούνται. Δεν βοηθούνται.
Μμμ. Δηλαδή, μέσα στη χώρα τους υπάρχουν άνθρωποι που τους λένε ανθέληνες ή τους άλλους τους λένε αυτό και εκείνο και υπάρχει μια διχοτομία, υπάρχει ε, διχασμός γενικά. Μα η φιλοξενία δεν αφορά μόνο τους ξένους. Μπορείς, ας πούμε, να πας και σε άλλη πόλη της χώρας σου και να Ναι, περιμένεις τη φιλοξενία, με μια καλή φιλοξενία από τους Κρητικούς, από τους Αθηναίους, από ναι, οποιοδήποτε νησί ή πόλη της χώρας σου. Είσαι ξένος, πάντα είσαι ξένος. Ακόμα και στο ίδιο ναι, το σπίτι μπορεί να νιώσεις ξένος. Άρα η φιλοξενία γενικά είναι μια έννοια που δεν είναι εντελώς κυριολεκτική. Τι είναι ναι, για σένα φιλοξενία? συμφωνώ. Το να δώσεις φαγητό, το να κάνεις ερωτήσεις σε κάποιον, το να τον συμπεριλάβεις? Είναι λίγο αφηρημένη έννοια, νομίζω, η λέξη φιλοξενία. Και γι' αυτό Αν μιλάμε, μπερδευόμαστε κιόλα και θεωρούμε τους εαυτούς μας φιλόξενους, ενώ δεν έχουμε κάτσει καν να αναρωτηθούμε ποτέ. Τελικά, εγώ ο ίδιος είμαι όντως φιλόξενος? Πότε έχω βοηθήσει έναν άνθρωπο χωρίς να έχω κάποιο, ας πούμε, εμφανές συμφέρον άμεσο? Να ναι, πω, ας πούμε, σε δύο ανθρώπους που τους βλέπω να ανεβαίνουν μια ανηφόρα με τα ποδήλατα στην βροχή, μπείτε στο μάξιμο, θα σας πάω. Πού πηγαίνετε, παιδιά? Να δω έναν άνθρωπο που αντιμετωπίζει κάτι και να τον διευκολύνω. Ή απλά συνεχίζω την πορεία μου βιαστικός προς τη δουλειά μου, γιατί κιόλας το επιβάλλει η κοινωνία και ο τρόπος ζωής που ζούμε καθημερινά οι άνθρωποι, ότι είμαστε τόσο βιαστικοί να τελειώσουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε, που δεν έχω ώρα για αντιπερισπασμούς. ναι, και αυτό έχουμε μάθει να κοιτάμε μόνο το συμφέρον μας, το οποίο είναι πολύ κακό, γιατί ως ένα βαθμό σίγουρα χρειάζεται, αλλά σε μια κοινωνία στην οποία νομίζουμε ότι πρέπει να είμαστε καχύποπτοι, ότι ανά πάσα στιγμή ο άλλος άνθρωπος που έχουμε μπροστά θα θέλει να μας κάνει κακό, δεν μπορούμε να ηρεμήσουμε, δεν μπορούμε να ζήσουμε πιο έτσι, με πιο ήσυχο τρόπο. Και αυτό εξαρτάται και από τα βιώματά μας, πιστεύω. Προσωπικά, σίγουρα έχω συναντήσει ανθρώπους με κακές προθέσεις, αλλά εγώ ο ίδιος προσπαθώ να έχω πάντα καλές προθέσεις και έχω γνωρίσει ανθρώπους με πολύ καλές προθέσεις. Ε, Σίγουρα στο πίσω μέρος του μυαλού μας πρέπει να έχουμε μια εικόνα το ότι μπορεί κάτι κακό να γίνει. Δηλαδή να μην είμαστε και τελείως αφελείς. Αλλά από την άλλη, Αφέλεια. γιατί Άλλο να η αφέλεια. προϋποθέτουμε, Άλλο η αφέλεια και άλλο η ενσυναίσθηση και άλλο η πρόθεση να βοηθήσεις. Ναι, ναι, φυσικά, γι' αυτό λέω. Γιατί να προϋποθέτουμε εξ αρχής κακή πρόθεση και όχι καλή πρόθεση. Εντάξει, κοίταξε, όπως λέγαμε και στο προηγούμενο βίντεο, υπάρχουν περιοχές και περιοχές, υπάρχουν κοινωνικές ομάδες, υπάρχουν πράγματα που πρέπει να προσέχεις περισσότερο και λιγότερο. Π.χ. στο Λουίς Κοχέια που βρισκόμασταν προηγουμένως, πήραμε πάρα πολλά σχόλια για το πόσο επικίνδυνο είναι αυτό που έκανα. Ο Κωνσταντίνος δούλευε σπίτι και εγώ έβγαινα. Γιατί να κάνω, έπρεπε να πάμε στο σούπερ μάρκετ, δεν είχαμε καν φαγητό. Ήταν μακριά Α, το σούπερ μάρκετ, περπατούσα εγώ στις ερημιές. Και α, λένε ότι είναι επικίνδυνο. Και ξέρω ότι μπορεί να είναι επικίνδυνο. Έχω πλήρη επίγνωση των πράξεών μου. Δεν α. ζω σε κάποιο Προσέχεις. σπιτάκι. Αλλά λένε Α, ότι είναι τραγικό αυτό και δίνει το κακό παράδειγμα. Συγγνώμη. Είμαι ελεύθερη να ζήσω όπως θέλω, με τους κινδύνους που έχω επιλέξει και τις επιπτώσεις που μπορεί να επομιστώ μετά στη συνέχεια. Και α. έτσι θα έπρεπε να είναι κάθε άνθρωπος. Τώρα το να Ε, λες, Το εσύ θέραπι αυτό είναι έκανες, το άλλο έκανες, επικίνδυνο. αυτό δεν θα το έκανα ποτέ, δεν έχει νόημα. Ναι, σίγουρα. Αυτό Και είναι. μάλιστα, και μάλιστα αυτό το νέο, θα το αποκαλέσω αυτή η νέα καραμέλα, με το δίνει το κακό παράδειγμα, ε, μπορεί, μπορώ εγώ να το αναποδογυρίσω και να αρχίσω να το τεντώνω και να το φτάσω παντού. Μπορεί ένας άνθρωπος που σχολιάζει ότι δίνουμε το κακό παράδειγμα να δίνει το κακό παράδειγμα σχολιάζοντας. Μπορεί Ναι. ένας άνθρωπος με το που μπαίνει στη διαδικασία να σχολιάσει ότι κάποιοι μας βλέπουν, να του πω εγώ, εσύ δηλαδή κάθε μέρα που σε βλέπουν οι άνθρωποι που βγαίνεις από το σπίτι σου και ό,τι κάνεις, αποτελείς παράδειγμα ή έχεις δώσει το κακό παράδειγμα σε όλους? Έχεις διατηρήσει σωστό σωματικό βάρος, αθλείσαι, διαβάζεις βιβλία, είσαι υγιής, είσαι ευγενικός, ή έτυχε μήπως τις προάλλες να κάνεις και μια μούτζα έξω από το παράθυρο του αυτοκίνητου την ώρα που οδηγούσες γιατί κάτι έτυχε? Ή είσαι τύπος και υπογραμμό σε όλα και απλώς τώρα που ξεκουράστηκες, έφτασες στο σπίτι σου, μπήκες στο διαδίκτυο να διορθώσεις και τους άλλους για να φροντίσουμε ότι όλοι θα είμαστε όσο καλύτεροι μπορούμε να είμαστε? Λοιπόν, αυτό το καινούριο πράγμα που οι άνθρωποι βγαίνουν και λένε στο διαδίκτυο
ντροπή σου γιατί δίνεις αυτό το παράδειγμα και διαλέγοντας επιλεκτικά μία πράξη, γιατί συγγνώμη, ναι, δίνω το παράδειγμα, αλλά δίνω το παράδειγμα τώρα ή πάντα. Δηλαδή, μήπως πάντα προωθώ μια υγιεινή προσέγγιση όσον αφορά τον αθλητισμό, προωθώ την εκμάθηση γλωσσών, προωθώ την οικονομική ανεξαρτησία των ανθρώπων, το σεβασμό για το φύλο, την προέλευση, την καταγωγή ενός ανθρώπου, τη φυλή του, αν θέλεις, δεν ξέρω πώς να το αποκαλέσω πλέον. Και όλα αυτά τα πράγματα, λοιπόν, εγώ δεν αποτελώ παράδειγμα για αυτά. Αποτελώ παράδειγμα μόνο τη μία στιγμή σε εκείνο το βίντεο. Να σου πω και κάτι ακόμα εγώ. Ναι. Πώς επιλέγει ο καθένας να ζήσει τη ζωή του είναι δικό του ζήτημα. Ας πούμε, εγώ βλέπω μια κοπέλα στο Instagram που είναι, ας πούμε, λίγο παράτολμη, είναι πολύ δυνατή και κρέμεται από γέφυρες με το ένα χέρι, από γκρεμούς. Μπορεί να κάνει πράγματα που οι άλλοι θεωρούν παράτολμα και της λένε μπράβο σου για όλα, αλλά μην το κάνεις αυτό. Δίνεις το κακό Πώς τη λένε? Στέφανη Μίλινγκερ, κάπως έτσι. Μίλινγκερ. Ωραία. Είναι δικό της ζήτημα το πώς θα επιλέξει να ζήσει και το πώς θα επιλέξει να πεθάνει. Λες να μην ξέρει η κοπέλα ότι μπορεί αυτή να έχει τη δύναμη, αλλά να πέσει ο βράχος και να σκοτωθεί. Λες να μην να το έχει σκεφτεί. Ή μπορεί να έχει σκεφτεί και αυτό και πάλι επιλέγει να ζήσει τη ζωή της με αυτόν τον τρόπο. Γιατί μπορεί να έχει στο μυαλό της, ας πούμε, ότι η ζωή δεν αξίζει άμα τη ζεις με φόβο. Καλύτερα μια ώρα ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Εσύ είσαι υπεύθυνος για να μην πάρεις το παράδειγμα, άμα δεν σου αρέσει. Κάποιοι ζουν το παράδειγμα και κάποιοι όχι. Και στην τελική, τι σημασία έχει το πότε θα πεθάνεις? Το σημασία δεν έχει το πώς θα ζήσεις. Εμένα μου δείχνει αυτή η προσέγγιση ενός ανθρώπου που έχει τόσο εύκολη και έτοιμη την τάση να παρέμβει στη ζωή ενός άλλου ανθρώπου, μου δείχνει ότι είναι ανελεύθερος. Ο ίδιος ο άνθρωπος είναι σκλάβος των ίδιων του των σκέψεων και δεν του επιτρέπουν οι σκέψεις του να απελευθερωθεί και να ζήσει τη ζωή του με τον τρόπο που πραγματικά ο ίδιος το επιθυμεί, και επειδή αποτελεί σκλάβο, δέσμιο της ίδιας του της σκέψης, προσπαθεί να επεκτείνει αυτή τη σκλαβιά και στους άλλους και να τους πει μην κάνεις αυτό γιατί είναι επικίνδυνο, μην κάνεις εκείνο γιατί θα γίνει έτσι, μην κάνεις το άλλο, άρα γίνε σαν εμένα και εγώ το ίδιο κάνω. Δεν κάνω τίποτα από αυτά γιατί φοβάμαι. Εγώ ποτέ δεν περπατάω στην ερημιά σε ένα επικίνδυνο σενάριο. Εγώ ποτέ δεν κάνω γυμναστική για να μην χτυπήσω. Εγώ ποτέ δεν δοκιμάζω κάτι διαφορετικό και καινούριο γιατί δεν ξέρω τι είναι. Οπότε είμαι ελεύθερος. Και νιώθει safe, και νιώθει ότι αυτό είναι το καλό, γιατί φροντίζω τον εαυτό μου. Δεν κάνω τίποτα. Ναι. Εσύ έτυχε να δεχτείς, για παράδειγμα, εμείς όταν ήταν να μεταβούμε στη Βραζιλία το 2020 εν μέσω κορονοϊού, νομίζω ότι λίγο μετά κάπου εκεί εσύ έφτασες στην Ελλάδα, επέστρεψες στην Ελλάδα. Επέστρεψα το 19. Το 19 και πέρασες μετά καραντίνα στην Ελλάδα. Ήσουν εκεί. Ναι, όλη την καραντίνα. Ναι. Εμάς, για παράδειγμα, για να δούμε αν είχες παραπλήσει εμπειρία, μας σχολίασαν άνθρωποι που ήταν στην Αγγλία μαζί μας. Καλά, θα πάτε σε τριτοκοσμική χώρα εν μέσω πανδημίας? Εγώ ποτέ δεν θα έκανα κάτι τέτοιο. Υπόψη, ο άνθρωπος που μας το είπε πέρασε τραγικά την πανδημία στην Αγγλία υπό πολύ άσχημες συνθήκες, ενώ εμείς, χωρίς να έχουμε ακολουθήσει τη συμβουλή του, ήμασταν σε μια κατάσταση στη Βραζιλία που πραγματικά μπορώ να σου πω ότι είχε βελτιωθεί η ζωή μας αμέτρητα επίπεδα πάνω, ας πούμε. Δηλαδή, πολύ απλά θα σου πω ότι από εκεί που ζούσαμε στο υπόγειο του σχολείου, με ένα ποντίκι. μαζί με ένα ποντίκι στην Αγγλία, κλασική Αγγλία, την επόμενη μέρα μέναμε στον 10ο όροφο ενός κοντομίνιουμ με θέα πισίνα και θάλασσα και μέσα στη φύση. Τον έκτο. Αλλά ήταν διπλή η όροφη. Άρα ήταν το 10ο στην πραγματικότητα. Λοιπόν, ναι. Άρα εγώ θέλω να σε ρωτήσω, εσύ είχες παραπλήσια εμπειρία πηγαίνοντας στην Ελλάδα? Σου λέγανε, παιδί μου, φύγε τώρα, τι κάνεις εκεί πέρα στην Ελλάδα, ας πούμε, εν μέσω πανδημίας? Εκεί δεν είναι τόσο καλά τα πράγματα. Είχες κάτι τέτοιο? Εγώ αποφάσισα να μείνω μέσα στην πανδημία στην Ελλάδα, παρόλο που μου έλεγαν και από την Ισπανία να έρθω στην Ισπανία. Γιατί ευτυχώς είχα και μερικούς ανθρώπους με τους οποίους μπορούσα να έχω και μια επαφή. Και είχα και τότε κάποιες φίλες που έκαναν Εράσμους στη Θεσσαλονίκη, από Ιταλία αυτές, που έμεναν κοντά. Οπότε ακόμη και στο να πάμε για φαγητό στη Λέσχη, και που ήταν πακέτο εκείνη τη στιγμή και κάποια πραγματάκια, μπορούσαμε να τα κάνουμε. Επίσης ήμασταν μια πολύ μικρή ομάδα που δεν είχε επαφή με ανθρώπους σε ευπαθείς ομάδες, ας το πούμε έτσι. Οπότε αναλαμβάναμε το ρίσκο του, αν κάνουμε κάτι, ξέρουμε ότι εμείς, εντάξει, να κολλήσουμε,
τι έγινε. Δεν μπορεί και να γίνει κάτι, μπορεί και όχι, αλλά είχαμε αυτά την επίγνωση, όπως έλεγε και η Νίκη προηγουμένως. Ξέραμε μέχρι πού να ρισκάρουμε ή όχι. Εντάξει, δεν υπάρχει το απόλυτο καλό, το απόλυτο κακό. Για παράδειγμα, μπορώ να πω και τώρα που ήρθα πριν από ένα χρόνο στην Ουρουάη. Εγώ στην Ελλάδα περνούσα καλά με την έννοια ότι έχω πολλούς φίλους, φίλες, έκανα διάφορα πράγματα. Αλλά το τελευταίο τρίμηνο, τετράμηνο που ήμουν εκεί, δούλευα 50 ώρες την εβδομάδα περίπου. Και είχα ένα 20 λεπτό για να φάω και πήγαινα σπίτι, πήγαινα στο φροντιστήριο, πήγαινα σπίτι. Αυτός ο ρυθμός δεν θα ήταν ιδανικός. Στην Και αν Ελλάδα. ναι, και αν τον άντεξα ήταν επειδή χρειαζόμουν, ήθελα για να καλύψω τα κόστη που θα είχα, είτε έρθω στη Ουρουάη είτε πάω κάπου αλλού για διδακτορικό. Από την άλλη, αν μπορούσα να είχα κάνει το διδακτορικό στη Θεσσαλονίκη έχοντας την ασφάλεια ότι θα πληρώνομαι ένα ελάχιστο ποσό, έτσι, όχι κάτι τρελό, αλλά τουλάχιστον για να ζήσω χωρίς να ανησυχήσω πολύ για τα 3 ή 4 χρόνια όσα είναι, μάλλον θα το είχα κάνει εκεί γιατί πραγματικά μου άρεσε πολύ η πόλη. Οπότε ήταν δύσκολη η απόφαση του να έρθω εδώ. Εδώ για πρώτη φορά έχω μια οικονομική ασφάλεια, το οποίο είναι κάτι που αν δεν το είχες ή αν δεν είχες αυτή την ανεξαρτησία, είναι τελείως καινούριο. Στη Θεσσαλονίκη δυστυχώς είχα και ένα διάστημα τρομερής ανασφάλειας που είχα φτάσει. Ξέρουμε ότι, εντάξει, επειδή έχω και οικογένεια και φίλου και ξέρω ότι ευτυχώς δεν θα έμενα σε έναν δρόμο, δεν θα έφτανα σε τέτοια κατάσταση. Αλλά όταν θέλεις να μην εξαρτάσαι από τους άλλους και φτάνεις σε έναν βαθμό που να είσαι αρκετά κάτω οικονομικά, σίγουρα σε παίρνει από κάτω και ψυχολογικά και είχα και τη διπλωματική να κάνω και δουλειές και διάφορα. Οπότε έχεις ζήσει πολύ σαν Έλληνας νομίζω και οι εμπειρίες που έχεις βιώσει κάνουν σίγουρα πολλούς ανθρώπους που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή να καταλάβουν ότι είσαι όχι μόνο ένας άνθρωπος με ελληνική παιδεία αλλά και με ελληνικά βιώματα της κατάστασης που επικρατεί στην Ελλάδα σήμερα. Ναι, δυστυχώς αυτά ήξερα ότι συμβαίνουν, αλλά μου έτυχε και να τα βιώσω. Γι' αυτό και όλοι με ρωτούσαν όταν έφτασα για το μεταπτυχιακό, γιατί ήρθες αφού όλοι φεύγουν. Και αυτό είναι και κρίμα μεγάλο, έτσι, γιατί πραγματικά πολλά δυνατά μυαλά αφήνουν τη χώρα γιατί δεν υπάρχουν ευκαιρίες. Ναι. Και αυτό με τα χρόνια θα επηρεάσει πολύ αρνητικά. Επηρεάζει ήδη αρνητικά τη χώρα, αλλά θα επηρεάσει όλο και πιο αρνητικά. Ελπίζουμε να έρθουν κιόλας από άλλες χώρες ίσως, άλλα μυαλά δυνατά. Δηλαδή όπως ας πούμε φεύγουν από την Ελλάδα, να φύγουν και από άλλες χώρες και να πάνε στην Ελλάδα. Σαν ομάδες, ας πούμε, σαν εμάς. Να γίνει ας πούμε, μια ανταλλαγή, δηλαδή όχι μόνο να φεύγει ο κόσμος. Ναι, χάνουμε τους ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να απορροφηθούν, για παράδειγμα επιστήμονες οι οποίοι δεν δέχονται να εργάζονται ως σερβιτόροι για να μπορέσουν να επιβιώσουν επειδή δεν τους φτάνουν τα χρήματα που έχουν από το επάγγελμά τους. Για παράδειγμα, δεν ξέρω, ένας άνθρωπος, ένας ερευνητής στο πανεπιστήμιο, ο οποίος είναι υποχρηματοδοτούμενος και δεν μπορεί να χρηματοδοτηθεί το έργο του, μπορεί αν το αγαπάει πραγματικά να είναι διατεθειμένος να κάνει κάτι άλλο για να μπορέσει να υποστηρίξει τον εαυτό του οικονομικά και να το κάνει. Αυτό όμως που φαντάζομαι είναι η Νίκη, αν φύγει αυτός ο άνθρωπος για να πάει στη Γερμανία, στην Αγγλία, κάπου έχει καλύτερες συνθήκες, μπορεί ταυτόχρονα να υπάρχει κάποιος σε μια χώρα, ίσως στην Αφρική ή στην Ασία, που είναι ένας εξαιρετικός επιστήμονας και δεν βγάζει αρκετά και θα έρθει στην Ελλάδα και θα βρει τις συνθήκες που έχουμε φτάσει ας πούμε τώρα και ενδεχομένως θα βρει πόσο καλύτερες είναι οι συνθήκες τώρα. Αντί να εργάζομαι 80 ώρες την εβδομάδα για 300 €, θα εργάζομαι για 60 ώρες την εβδομάδα και μπορεί να τα βγάλω πέρα ας πούμε και με ένα καλύτερο ποσό από πριν. Ναι, δεν ξέρω για την Ακαδημία, δεν έχω πετύχει τέτοιες περιπτώσεις. Αλλά σίγουρα υπάρχουν κάποιοι ψηφιακοί νομάδες στον τομέα της πληροφορικής και διάφορα τέτοια που από Γερμανία, για παράδειγμα, προτιμούν να ζήσουν στη Θεσσαλονίκη γιατί και ο καιρός είναι καλύτερος. Και βέβαια, αν έχεις ένα καλό εισόδημα και παραβλέψεις κάποια πραγματάκια όπως τα μηχανάκια, τα πεζοδρόμια κλπ. Αλλά αν δεν σε ενοχλούν αυτά, είναι τέλεια χώρα, τέλεια πόλη τουλάχιστον για να ζήσεις. Γιατί σε μεγάλο βαθμό πολλοί άνθρωποι είναι ανοιχτοί
και σε καλοδέχονται και υπάρχουν πολλές δραστηριότητες, υπάρχει νεολαία, υπάρχουν πολλά πράγματα να κάνεις. Λείπει και μάλιστα η Και ο καιρός σίγουρα Θεσσαλονίκη. είναι καλός. Ανυπομονούμε να Αλλά ξαναπάμε. Για να μην αναφέρουμε την μπουγάτσα και το φραπέ και την παραλία. Εντάξει. εντάξει, ναι, αυτά είναι Α, ιερά. Αλλά δεν είναι μόνο ο καιρός, έτσι. Αυτό το έγραφε και ένας Ισπανός συγγραφέας για την Ισπανία τον 20ο αιώνα. Τι θα απέμενε, τι θα απογινόταν η Ισπανία χωρίς τον ήλιο. Μμμ. Γιατί οποιαδήποτε χώρα. Γιατί μιλούσε Λιώνει. ακριβώς για αυτή την κατάσταση που και στην Ελλάδα δυστυχώς στα πανεπιστήμια για παράδειγμα υπάρχουν πολύ δυνατοί άνθρωποι και καθηγητές κλπ. Αλλά δεν έχουν την ευκαιρία να προσλάβουν αρκετούς ανθρώπους ώστε να φύγουν γιατί δεν έχουν χρηματοδότηση. Είδαμε. Ναι, η Νίκη μας υπενθυμίζει ότι κάπου εδώ λογικά οι άνθρωποι θα πούνε άντε σταματήστε να μιλάτε ρε παιδιά, σας βαρεθήκαμε πια, πρέπει να πάμε και στο επόμενο. Να πω κάτι. Ναι, Εγώ θέλω κανάλι YouTube, κανάλι του Σάντι. ναι ρε Θα Σαντιάγο, τα ανεβάζεις και εκεί αυτά τα βίντεο. Θα κάνε. τα κάνεις και δικά σου. Να μας πούνε και τα παιδιά στα σχολεία όσοι έχουν... Θέλετε να κάνει ο Σάντι κανάλι στο YouTube, ναι ή όχι, θα κάνετε subscribe. Δεν είναι και τόσο εύκολο αυτό να υλοποιηθεί, αλλά είναι θετικά τα σχόλια, θα το Μπορούμε να σκεφτώ. το κάνουμε live μαζί. Θα σου δείξουμε πώς γίνεται. Πας στο YouTube, δημιουργία καναλιού, πατάς 2-3 κουμπιά, δεν είναι κάτι. Ουσιαστικά Ναι, δεν λέω το πώς δημιουργούμε ένα λογαριασμό, αυτό το ξέρω. δεν πρέπει να σε αφορά το άμα θα υπάρξει απήχηση ή κάτι τέτοιο, αλλά πιο πολύ να καταθέσεις προσφέρεις. τις ιδέες σου, να τις περάσεις στους επόμενους. Μπορεί κιόλας να έχεις στο μυαλό σου τους ανθρώπους του 2523. Δηλαδή δεν χρειάζεται αυτοί του 2025 να το δούνε, αλλά μπορεί να το δούνε μετά από εκατοντάδες χρόνια αυτό που έχεις να πεις. Και θα είσαι ο Σάντι του 2025, που δεν θα ξαναυπάρξει αυτό το Σάντι. Και αυτό πρέπει να έχεις στο μυαλό σου. Λέμε όλοι, το κάνετε αυτό για να σας δούνε, για να σας κάνουν αυτοί. Εσύ μπορεί να έχεις κάτι τελείως διαφορετικό στο μυαλό σου. Και άρα θέλουμε να σε δούμε στο YouTube. Σκέψου το και αν είναι το κανονίζουμε και αυτό. Κατά τα άλλα, ανυπομονούμε να σε ξαναδούμε την επόμενη εβδομάδα. Να περνάς όμορφα και Εσείς. να Σε κάνεις ό,τι σου ευχαριστούμε. αρέσει. Σε ευχαριστούμε πολύ, Σαντιάγο. Μια πολύ ευχάριστη παρουσία πάντα. Έχουμε πάντα πράγματα να πούμε πολύ περισσότερα από ότι χρόνο. Έχουμε πολύ περισσότερα πράγματα παρά χρόνο. Αλλά κάπως τα καταφέρνουμε και τα βολεύουμε. Και νομίζω σε βάθος χρόνου θα καταφέρουμε να τα πούμε και όλα ενδεχομένως. Ποτέ. Υπομονή, ναι. Είναι φιλόδοξο. Υπομονή και επιμονή. Έτσι, ακριβώς. Λοιπόν, σου στέλνουμε πολλά χαιρετίσματα από την Baja Grande εδώ στην Βραζιλία, όπου έχουμε περίπου 30 με 33 βαθμούς Κελσίου αυτή τη στιγμή, ενώ φαντάζομαι είσαι στο Μοντεβιδέο και ζεις τους καλοκαιρινούς μήνες και τις θερμοκρασίες που είναι γύρω στους 27. Κάπου εκεί, ναι. Σήμερα δεν ξέρω τι έχουμε, αλλά ναι, κάνει ζέστη έτσι. Ζέστη, αλλά ήπια ζέστη, όχι κάτι πολύ έτσι βαρύ. Λοιπόν, εγώ θα σε Με χαιρετήσω. υγρασία. Με υγρασία, οπότε να. Θα σε χαιρετήσω στα γαλλικά γιατί έχουμε αρχίσει μαθήματα γαλλικών. Au revoir, λοιπόν. Au revoir. Au revoir. Salut. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Τα λέμε. Εγώ Γεια σου, Σαντιάγο. Γεια. Γεια.